Margarita? Δευτέρη. Γεια σας δάσκαλε. Τι μου κάνεις? Ποιον είδα? Τι είδε, φίλε? Γεια σας Δευτέρη. Απλώς είναι 10 χρόνια μετά από εσάς, αλλά είναι από αυτόν στο και είστε στο Μήτροπούλου. Χαίρομαι πολύ, να είσαι καλά, να είσαι καλά. Αυτό το γυμνάσιο εδώ πέρα έχει να μας τιμήσει πολλά. Να μας τιμήσει πολλά. Και ίσως να σου πω ότι νιώθω πολλά πράγματα. Αυτό το γυμνάσιο ίσως μας έδωσε εμάς, όπως τα βλέπετε από κτίρια το 19 και το 20, αλλά ίσως όλοι αυτοί που βλέπεις εδώ διαπρέψαν. Όλοι αυτοί που βλέπεις εδώ διαπρέψαν. Πού είσαστε, πού βρισκόσαστε? Όχι τόσο, σε παρακαλώ. Είστε κύριος Γιάννης. Βάλαμε το πέζερίο.
Πώς θα μας άρεσε. Καλά είσαι. Συγχωρείς. Αυτό είναι το πανικό από το
Εδώ είσαι πελός του. Κάλυψε. Από εκεί και από εκεί μπροστά. Κρύο είναι. Είστε καλά. Ο Μίσερ. Ο Μπλάτσης ο Νόνος. Είναι πολύ καλά. Να είσαι καλά, πολύ καλά. Ποιος άκουσα τους καθηγητές. Δεν πειράζει όμως, Μαρία. Καλή και όχι. Πάντως... Πάπαρης. Μαυρομάτι Βασίλη. Παναγιώτης Παπιστώνης. Μαυρομάτι. Ο Αρσένος ο Γιάννης. Ο Αθανασίου. Ο Μίτσος ο Αθανασίου. Κάτσε ρε και εσύ, το ξέρω. Γιάννη, πού είσαι? Πείτε μας τι νιώθετε, ζείτε την ώρα μετά από 36 χρόνια που βλέπετε τους μικρούς σας συμμαθητές, μεγάλους και άλλη γενιάτες και σε πολύ καλή σταδιοδρομία. Ξανάνιωσα και έγινα 30 ετών παιδί και έτοιμος να αλλάξω μέσα στο λεπτό. Έτοιμος να αλλάξω. Ναι, ξανάνιωσα. Έγινα 30 ετών παιδί. Ευχαριστούμε. Και τούτον έδωσε επειδή η ιδία στην των πεπραγμένων μνήμης, των παρόντων ενέργεια των μελλόντων ελπίς. Γι' αυτό ξανανιώνω. Ευχάριστο. Ευχόμεθα να ζείτε πολλά χρόνια και πάντα να έρχεστε στο αντάμωμα. Σας χαιρετώ. Να πάμε Γιώργο από εκεί μέσα.
συμπληρώνει, εντάξει. Ο καλός μας καθηγητής, Παπαποστόλου, Παναγιώτης. Ήταν εκεί στο 9 ήμασταν. Εκεί στο 9 με στο 10. 9 με το 10 ήμασταν. Ο Χρήστος ο κόσμος. Τι κάνει. Έχουμε να πούμε. Έτσι. Καλώς όρισες. Ας με άφησες ακόμα φυσική χημεία, χρωστάω. Γρηγορίου μου, Κώστα, Γρηγορίου. Α, Βλατσής. Ναι, είμαι τώρα. Ξέρεις και εσύ και ξέρω κι εγώ, Και τα δικάρικα του κυρίου Επιδέξιου. Να μαζέψουμε τα δικάρικα. Τα δικάρικα για τον κύριο Επιδέξιου. Εμείς οι αργητιάτες δεν είχαμε και φέραμε φλουτσοτήρι. Πάμε μέσα. Απάνω, σε βλέπω. Εμπρός. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών. Ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός ελθέ και σκήνωσον ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Όλοι μαζί το ευλογητός. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αλείς αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Άγιο και δι' αυτόν την οικουμένης αγινέσας φιλανθρώπε δόξασι. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Τώρα κατευθείαν μέσα. Άσε πάρα πολύ. Τα βιώματά σας θα τα πείτε μεταξύ σας. Χαίρομαι πάρα
πολύ που θα δουλεύω. Άλλες, κύριε Γιουβένη, χαίρομαι πάρα πολύ. Περάστε παρακαλώ. Παιδιά, λίγο ησυχία για να ακουγόμαστε. Πρεσβύτερε Πάτερ Λάμπρος, η μαθητή μας. Σεβαστοί μας κύριοι καθηγητές Μαρίνο και Επιδέξιο, αγαπητοί μου συμμαθητές. Σας ευχαριστούμε που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας με ενθουσιασμό και προθυμία και συμβάλλετε έτσι με την παρουσία σας στη δημιουργία αυτής της ξεχωριστής ατμόσφαιρας που είναι πλημμυρισμένη από τόσες αναμνήσεις. Όλοι εκφράζαμε κατά καιρούς την επιθυμία μιας τέτοιας συνάντησης, αλλά πάντα αναβάλαμε για κάποια άλλη φορά. Οι αναβολές έγιναν πολλές, όπως και τα 36 χρόνια είναι πολλά από τότε που έχουμε να βρεθούμε όλοι μαζί όπως τότε. Ήρθε λοιπόν ο καιρός να πραγματοποιήσουμε αυτή την επιθυμία μας τώρα και ελπίζουμε να γίνει η αρχή μιας σειράς συναντήσεων στο μέλλον. Είναι πολλά τα χρόνια από τότε που χωριστήκαμε και πολλά άλλαξαν στη ζωή όλων μας. Σπουδές, επαγγελματική σταδιοδρομία, γάμος, παιδιά, αρρώστιες και γιατί όχι και θάνατοι. Πιστεύουμε όμως ότι τίποτε δεν θα αλλάξει τις αναμνήσεις των ελληνικών μας χρόνων, τα πηγήκια των ομορφών, τις εμπορές και τις κοκκίδες των πολιστών και δεν πρέπει να αφήσουμε να ξεστοριάσουν στη μοίρα μας τα παλαιά αλλά ξέχασαν ελληνικά μας χρόνια. Τώρα όμως που έγινε αρχή, τι θα λέγατε για μια συχνή επαφή μεταξύ μας και να δώσουμε όλοι μαζί αυτή τη στιγμή την υπόσχεση για μια συνάντηση το 2000 πάλι εδώ. Συμφωνείτε? Έχουμε σε αυτή τη συνάντηση να περάσουμε όλοι ευχάριστα και να ζήσουμε έστω και λίγες από τις ευτυχισμένες στιγμές του κοινού παρελθόντος. Εσείς που μένετε μακριά από το μουζάκι, όταν περνάτε από εδώ, καλέστε μας για μήνυ συγκεντρώσεις. Προωθήμα θα ανταποκρινόμαστε. Δεν το κάνει κανένας σας. Να το σας το πω. Πάντα θα έχουμε πολλά να πούμε. Πάντα θα έχουμε πολλά να πούμε. Ας θυμηθούμε τώρα όλοι μαζί τους λίγους αλλά πολύ καλούς καθηγητάς μας, κύριο Σουργιαδάκη, Μαρίνο, Επιδέξιο, Γιδεράκο, Χαϊδεμενάκη, Αγόρι, Οικονόμου και ας κρατήσουμε ενός λεπτού σιγή στη μνήμη των αποθανών των καθηγητών μας, κύριο Σουργιαδάκη, Γιδεράκο, Χαϊδεμενάκη, Οικονόμου, καθώς και των τριών συμμαθητών μας, Βασίλη Αποστολοκόπουλο, Παναγιώτη Βασίλογλου και Βασίλη Σκύφτα. Συγχωρήστε μου για τυχόν παρατυπίες και παραλήψεις. Και τώρα, παιδιά, ενός λεπτού σιγή για τους αποθανόντες. Σας ευχαριστώ. Τώρα θέλω να διαβάσω μερικά πράγματα.
παρουσία του και μου έστειλε και μία κασέτα με τραγούδια δικά του, αλλά η κασέτα δεν λειτουργεί στο κασετόφωνο. Δεν ξέρω τώρα αν κανείς μπορέσει και την επισκευάσει και τραγουδίσει. Ο κύριος Καραγιάννης Ηλίας επίσης στέλνει τους χαιρετισμούς του σε όλους μας από την Ισπανία. Ο κύριος Βαϊόπουλος μου στέλνει το ακόλουθο γράμμα προς τους συμμαθητάς μου που διαμένουν στο Μουζάκι. Αγαπητοί μου, στη σχετική πρόσκλησή σας που τόσα πολλά μου θύμισε, δεν θα μπορέσω να ανταποκριθώ λόγω οικογενειακού κολλήματος. Καλή διασκέδαση και η σκέψη μου θα είναι κοντά σας. Με φιλική αγάπη, Βαγγέλης Βαϊόπουλος. Συγχαρητήρια σε εσάς που συλλάβατε την ιδέα αυτή. Άλλο ένα τηλεγράφημα έχω από τον Χρήστο Ρήνη. Εντελώς αδύνατον παρευρεθώ. Λυπάμαι πολύ. Ολόθερμα συγχαρητήρια. Ευχές για λαμπρή επιτυχία, την αγάπη μου σε όλους σας. Χρήστος Ρήνης. Άλλος ένας εδώ, Ιωάννης Γκίκας. Κυρία Λιάσκου, σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση που μου στείλατε να παρευρεθώ στη συγκέντρωση της 5/9/92 στο Μουζάκι. Πλην όμως, λόγω οικογενειακών υποχρεώσεων, γάμος, αδυνατό να παρευρεθώ. Εύχομαι σε όλους σας καλή συνάντηση και καλή διασκέδαση με φιλικούς χαιρετισμούς, Ιωάννης Γκίκας. Το λόγο τώρα θα δώσω στους κυρίους καθηγητάς να μας πούν δύο λόγια με την αγάπη όλων μας, τον κύριο Μαρίνο και στον κύριο Επιδέξιο. Να μας θυμίσετε. Αγαπητοί φίλοι, και λέω φίλοι διότι οι σχέσεις μεταξύ δασκάλων, εκπαιδευτικών και μαθητών είναι σχέσεις φιλική. Καθαρά φιλική, όπως φιλική ήταν οι σχέσεις των μεγάλων οραματιστών, του Σοκράτη με Ματάς, του Βούδα με Ματάς, του Χριστού με Ματάς. Κατά τη διάρκεια της λειτουργίας του σχολείου, χίλιες αντιδράσεις δημιουργούνται μεταξύ των μαθητών και των διδασκόντων. Φυσικά πολλές φορές βρίσκεται σε δυσάστο κατάσταση ο καθηγητής. Αλλά του χαρίζεται του καθηγητού γενικώς του εκπαιδευτικού μεγάλη χαρά, την αισιοδοξία και την ελπίδα ότι όλοι σας θα προκόψετε και θα αναβείτε πιο ψηλά από ό,τι αυτοί ήσαν οι καθηγητές σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμένα θα μου επιτρέψει να ανέβα πάλι, είμαι και κοντός και δεν βλέπω. Δεν νομίζω και ψήλωσα, δεν ψήλωσα. Κυρίες και κύριοι, παλιοί αγαπητοί μου μαθητές και μαθήτρες, με συγκίνηση έρχομαι σε αυτή τη συγκέντρωση. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση αυτή και η σκέψη μου ανατρέχει σε αναμνήσεις μιας 35 ετών περίπου. 36. Βέβαια, το χρονικό διάστημα αυτό μπροστά στην ιδιότητα του χρόνου δεν είναι τίποτα. Αλλά μπροστά στη ζωή του ανθρώπου είναι ένα σεβαστό χρονικό διάστημα. Μισή ζωή. Δεν σας κρύβω ότι αν σας έβλεπα έξω, δεν θα σας γνώριζα. Δεν θέλω να σας απογοητεύσω. Πάω να απογοητεύω τον εαυτό μου. Βλέποντας εσάς, φαντάζομαι πώς θα είμαι εγώ. Παραλαμβάνω τον χρόνο. Θα ήθελα να ανατρέξω λίγο τα χρόνια εκείνα, τα περασμένα, προπολού και καταρχάς τους καθηγητές, τους συναδέλφους. Δεν μπορώ να με θυμηθώ τον κύριο Σοβιαδάκη, τον άνθρωπο αυτόν, τον τόσο μπράου, τόσο πυθύνιο, τόσο γαλήνιο, τον τόσο ήρεμο, τον τόσο νυφάλιο. Καλή τώρα εκεί που βρίσκεται. Και αν υπάρχει παράδεισος, πιστεύω ότι θα κατέχει στον παράδεισο αυτό μια σπουδαία θέση. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος μου έδωσε πρώτος τα μαθήματα πώς πρέπει να φέρεται ο καθηγητής. Και νομίζω ότι μου βοήθησε πάρα πολύ στην επτέπτα σταδιοδρομία. Βέβαια τώρα, τους παρόντες μπορούμε να τους σχολιάσουμε κάπως. Τους απόντες, και ο ενίοτε η μνήμη, αλλά και αυτούς θα πω δύο λόγια. Καταρχάς, τον αγαπητό μου Γιάννη, τον γνώρισα τότε για πρώτη φορά που ήρθα εδώ πέρα, είναι ο πρώτος καθηγητής που γνώρισα. Τι να πω γι' αυτόν, μεγαλοπρεπής, αλλά και ο λίγο
ότι αυστηρός. Θα έχει ψήφιο μένα ο δρόμος των Αθηνιών. Θα έχει ψήφιο μένα. Να θυμηθούμε εν συνεχεία τον κύριο Γεραράκο. Άλλοτε νευρικός και με το τσιγάρο να το παίζει στα χέρια και άλλοτε ήρεμος, χαμογελώντας, να χαρακτηρίζει τους μαθητές. Τον κύριο Γούνα, νομίζω τον είχαμε. Αυτός είχε μαγεία με τις ερωμένες. Οι ερωμένες για αυτόν ήταν η Αντιγόνη και η Φιέη. Η φιλολογία, η αρχαία φιλολογία. Να θυμηθούμε, ας τον αφήσουμε μετά. Να θυμηθούμε για λίγο τον κύριο Αγόρη. Δεν θα μου παρεξηγήσει να το πω ότι μόλις γινόταν εξετάσεις, έπαιρνε παιδιά και ήξερε όλα τα παπαδοπαίδια. Όλα τα παπαδοπαίδια τα ήξερα. Ο Αντώνης, την πάμε να πάμε στον κύριο Χαϊδεμινάκη. Ο αυστηρός, αλλά δυστυχώς ποτέ δεν επιβάλλει. Ήτανε καλόκαλο. Από κόκαλα και κρέας είναι παιδιά. Ο Αντώνης, οι νεκροί δεν δικαίονται. Καλώς, όλοι μας εδώ, όλοι κάτι μας φέραν. Λοιπόν, τελείωσαμε το πρωτοβουλίο των καλλιτών. Αυτός ο άλλους μαθητές θα σας προλογίσουμε και λίγο. Όπως είπε και ο κ. Μαρίνος, εμείς, σαν εκπαιδευτικοί, το όνειρό μας είναι να δώσουμε σε εσάς τα μέσα και τη δυνατότητα να προσφέρετε όσο δυνατόν περισσότερα στην κοινωνία. Η χαρά μας τι είναι, να δούμε να προχωρούμε. Όταν λέμε ότι το υπάγειο του κρατικού είναι λειτουργήμα, αυτό είναι σωστό. Λειτουργήματα υπάρχουν και άλλα, όπως του δικαστικού, όπως είναι του ιερέου κτλ. Το δικαστικού πιθανόν είναι σύμφωνο, δεν ξέρω από το δικαστικό. Εμείς και οι ιερείς έχουμε μέσα την αγάπη, έχουν την αγάπη προς τον πλησίο. Άλλη μορφή βέβαια. Η θρησκεία με άλλη μορφή. Προσπαθούμε πάντοτε να δώσουμε στους μαθητές τα εφόδια εκείνα τα οποία τους βοηθήσουν να εξελιχθούν μετέπειτα. Βέβαια, δεν μπορούμε να πούμε ότι το πώς θα εξελιχθεί κάποιος ότι είναι έργο του εκπαιδευτικού. Αλλά νομίζω κατά ένα μεγάλο ποσοστό οφείλει στον καθηγητή. Γιατί παίζει ρόλο και η κοινωνία και η οικογένεια. Αυτή τη στιγμή που σας βλέπω εδώ πέρα, και νομίζω ότι περισσότεροι από εσάς θα είστε αποκατεστημένοι. Πιστέψτε μου ότι νιώθω βαθιά συγκίνηση και σκέφτομαι ότι το έργο το δικό μου και των συναδέλφων δεν πήγε χαμένο. Δεν πήγε χαμένο. Και ας σκεφτούμε με τι συνθήκες δουλεύουμε και εμείς οι καλλιτές και εσείς οι μαθητές τότε. Πόσο διαφορετικές είναι οι συνθήκες εκείνες με τις σημερινές. Κάποτε ο κ. Μαρίνος, όταν ήταν διευθυντής, έφυγε και ο κ. Τσουρελάκη και μας πήρε μια βραδιά να πάμε στα σπίτια. Ήταν και άλλη νοοτροπία τότε, είχαμε και εφόδο. Σήμερα έχουμε άλλη σημασία. Δεν κρίνουμε τώρα αν είναι σωστά ή σήμερα είναι σωστά. Και όταν πήγα μέσα στα σπίτια και είδα παιδιά να είναι γονατισμένα στο χώμα, με συγχωρείτε με το πισινό, όρθιο, και να διαβάζουν να γράφουν πάνω στο χώμα, τι να σας πω. Και εγώ από φτωχή οικογένεια ήμουν. Και εγώ σπούδασα σχεδόν 50 νέους και εργαζόμενους. Αλλά αυτό το φαινόμενο δεν το αντιμετώπισα. Και πράγματι, εσείς είστε αξιοθάνατοι. Πώς θα μην να δουλέψουμε εμείς οι καθηγητές μετά, όταν είχαμε μπροστά μας ένα τέτοιο μαθητικό υλικό. Πώς θα μην δεχθούμε περισσότερο. Λοιπόν, προσπαθήσαμε, σας δώσαμε νομίζω ό,τι μπορούσαμε, ό,τι είχαμε, ίσως και από την ψυχή μας. Κάτι, ένα κομμάτι, και πιστεύω αυτό να έπιασε τόπο. Σας ευχαριστώ πολύ και εύχομαι σε όλους σας και από εδώ και πέρα κάθε ευτυχία, οικογενειακή, επαγγελματική και οτιδήποτε άλλο επιθυμείτε. Ευχαριστώ πολύ.
τη χαρακτηριστική του φωνή και φρασιολογία του. Γουμάρια, καηδούρια, τη φασίωνου το προποδητή. Ποιος δεν έδεσε το χορτάρι και δεν πάτησε το τριφύλι του? Πέστε αν είστε. Μήπως τώρα ύστερα από 36 χρόνια με περισσότερες γνώσεις και πείρα ξέρει κανείς να μας πει γιατί η γάτα δεν τρώει άχυρο ή πώς μπορούμε να μετρήσουμε το αηλιά? Να δώσω την απάντηση ή θα την πει ο κύριος Κωστόπουλος την απάντηση? Πώς θα γίνει τώρα? Ακούστε, να σας την πω εγώ και ο κύριος Κωστόπουλος συνεχίσει στα άλλα. Ναι, και ο κύριος Αθανασίου και λοιπά όλοι σας τα πείτε. Η γάτα δεν τρώει άχυρο γιατί ο Θεός έτσι την έκανε, απλούστατα. Είναι δύσκολη η απάντηση, γαϊδούρια. Έτσι δεν ήτανε? Και τον αηλιά τον μετράμε με το φασλόξυλο. Πόσα λιώς θέλετε να το μετρήσουμε? Όλοι θυμόμαστε τον αείμνηστο κύριο Γιδαράκο με τις φράσεις βοηδή υποκείμενα. Τάμπορα Λάζα, άγραφος χάρτης. Το κύριο Μαρίνο με το Άλλο τίποτε κύριε Μαρίνο, τι μας έλεγες, θα μας τα πει. Το κύριο Υπηδέξιο που πάντα έγραφε, αλλά εμείς χαμπάρι δεν παίρναμε. Εκτός μερικών φυσικά. Το κύριο Αγόρι με τη φράση πάντα, αγαπητά μου παιδιά, ο φίλος μας ο Βαρυγόπουλος. Το κύριο Χαϊδεμινάκη με τη φράση, το τάκ του ρολογιού περνά και δεν ξαναγυρνά. Όσο δίκιο είχε αυτός. Τι θυμάται, κάτι να κάνουμε? Και βέβαια. Εδώ. Αγαπητοί συμμαθητές και συμμαθήτριες, με ρώτησε κάτι η κυρία που είναι δημοσιογράφος έξω στην αυλή τι αισθάνομαι και της είπα, αισθάνομαι πολλά. Και της είπα ότι όλοι από αυτή την τάξη διαπρέψαμε. Και θα σας πω τώρα δύο λόγια από τον γυμνασιάρχη μας, τον αείμνηστο, τον κύριο Σουριαδάκη, που μου τα είπε στα Χανιά όταν τον συνάντησα 4 χρόνια μετά την αποφοίτηση του γυμνασίου και είχα τελειώσει ήδη τη σχολή της ΣΥΡ, τη μικρή αυτή σχολή, από την οποία σταδιοδρόμησα και είχα μία, δεν ξέρω, όλοι ίσως να το ξέρετε, λαμπρή σταδιοδρομία. Ο κύριος Σουριαδάκης μου είπε το εξής. Όταν πήγα, τοποθετήθηκα στην 115 πτέρυγα μάχης, ήξερα ότι είχε φύγει από εδώ και ήταν στα Χανιά και πήγα και τον βρήκα. Και μου λέει, μπράβο παιδί μου, έκανες πάρα πολύ καλά που ήρθες να με δεις, χαίρομαι που σε βλέπω και είσαι τακτοποιημένος. Θέλω, μου λέει, να σου πω 2 λόγια για το γυμνάσιό σας. Λέω, μάλιστα κύριε γυμνασιάρχα, θα σας ακούσω. Ήταν, μου λέει, η πρώτη μου φορά στην καριέρα μου που συνάντησα τέτοιο πνευματικό υλικό, τέτοιο πνεύμα, τέτοια μυαλά στο γυμνάσιο Μουζακίου. Ο κύριος Σουριαδάκης πράγματι μας ετίμησε με τα λόγια του αυτά. Δεν ήξερα πώς να σας τα μεταφέρω σε όλους και μας δόθηκε η ευκαιρία. Και ακόμη 2 λόγια, γιατί βρήκα και τον αείμνηστο κύριο Χαϊδεμενάκη την ώρα που έκανε γυμναστική στο προάβλιο ενός γυμνασίου στα Χανιά. Και πώς μίλησε χαρακτηριστικά στους μαθητάς του εκεί, γιατί δεν τον ακούγανε και δεν μαθαίνανε κάποιο χορό που προσπαθούσε να τους μάθει. Αυτός δεν ήξερε ότι εγώ θα πάω. Μπήκα έτσι μέσα στο γήπεδο και κατευθύνθηκα προς αυτόν. Στην αρχή δεν με γνώρισε. Και όταν του είπα ότι είμαι ο Βούλγαρης από το Μουζάκι, με αγκάλιασε, με φίλησε και λέει προς τους μαθητάς του, ορίστε, αυτός ήταν μαθητής μου. Τι άλλο θέλετε? Έμαθε και τους κριτικούς χορούς και όλοι εκεί, ενώ δεν ήταν κριτικοί, μάθαν τους χορούς αυτούς. Μπράβο σας Βούλγαροι και σε όλους του γυμνασίου σου. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω γιατί μας αφορούσαν όλους
Και κάτι επιπλέον, εμείς πιστεύω ότι όλοι μας ταλαιοδρομήσαμε. Κάτι ανέφερε ο κύριος Επιδέξιος για τις συνθήκες με τις οποίες ζήσαμε, μεγαλώσαμε και τελειώσαμε αυτό το γυμνάσιο. Θα τις ξέρετε και θα θυμόσαστε όλοι πως ερχόμαστε εδώ σε αυτό το σχολείο. Λοιπόν, εγώ σας ευχαριστώ πρώτα τους κυρίους καθηγητάς και όλους μας που βρεθήκαμε εδώ. Ένα ερώτημα. Αυτό το γυμνάσιο θέλετε να διατηρηθεί σαν διατηρηθέο ή να μεταγραφιστεί και Αυτό το γυμνάσιο δεν πρέπει ούτε να κατεδαφιστεί ούτε να χαθεί. Πρέπει να μείνει, να συντηρηθεί, διότι από εδώ βγήκαν ονόματα, βγήκαν άξιοι άνθρωποι. Και επιπλέον, επιτρέψτε μου, θα ήθελα να θυμηθούμε ακόμα δύο καθηγητάς. Τον κύριο Μαυρογή, τον Ηρακλή, δεν ξέρω αν τον θυμάται κανένας, και την κυρία Μαρία Ζορμπά. Δεν ξέρω αν... Ο κύριος Μαυρογής, ο Ηρακλής, άνοιγε τον κατάλογο και βημάτιζε στους διαδρόμους μας. Όταν γύριζε στην έδρα, να έρθουν τα δύο κουκλάκια να μας πούνε μάθημα. Είχαμε δύο συμμαθητάς από την πρώτη τάξη, Κουκλάκης Αριστοτέλης, Κουκλάκης Πέτρος. Δεν είναι μαζί μας, δεν τελειώσαν το γυμνάσιο και με τον κύριο Οικονόμου είχαμε ένα χαριτωμένο με αυτούς. Σας ευχαριστώ, χάρηκα και να είμαστε όλοι καλά για το 2000. Ένα λεπτό. Δεν ήμουν καλός. Μια φορά σε έναν πίνακα που με σήκωσες, με μάλωσε εσάς. Δεν είχα λόγο να συζητήσω και διάβαζα τις 3 η ώρα και δεν ξύπνησα και γράφαμε εξετάσεις. Ναι. Γράφαμε εξετάσεις. Ήρθα πολύ καθυστερημένος. Είχες δώσει τα θέματα και με περιμένω. Ευχαριστώ πολύ. Δεν είναι. Πρώτα να ευχαριστήσουμε τους καθηγητές μας, γιατί και εγώ δούλεψα σαν δασκάλα και ξέρω τι σημαίνει η δουλειά τους, το έργο που μας προσέφεραν, και το ότι βρίσκονται αυτή τη στιγμή κοντά μας είναι πολύ συγκινητικό και πάρα πολύ ωραίο. Και έχω να θυμηθώ κάτι για τον κύριο Μαρίνο, κάποτε καθισμένη εκεί στα τελευταία θρανία, Γιώτη Βασιλική, Λαθήρα, Αθανασίου, Κωστόπουλος, η τελευταία των Μοϊκανών πίσω, για καλαμπουράκι και κουσκούς, για καλαμπουράκι και γέλιο, καθώς εγώ δεν γέλαγα ποτέ. Μια φορά σε ένα αγαπημένο μάθημα του κυρίου καθηγητού μας, στην κοσμογραφία, εγώ γέλαγα. Έκανα το μεγάλο έγκλημα να γελάω. Και να μιλάω και να μουρμουρίζω με τη Μούλη την Ξιούτη από πίσω της, να της μουρμουρίζω και να γελάω. Οπότε το άγρυπνο βλέμμα του καθηγητού μας με αντελήφθη και κατεβαίνει κάτω και μου λέει, τι μου είπε Μίτσο Αθανασίου? Να πας στο σπίτι να μάθει να ζεσταίνεις νερό. Να πας στο σπίτι να μάθει να ζεσταίνει νερό και τραβάει μια κλωτσιά, όπως καθόμουν έξω, τραβάει μια κλωτσιά και πήγε να με χτυπήσει, αλλά χτύπησε το θρανίο και δεν με χτύπησε και εγώ φτανε αυτό, με έπιασε. Εδώ κρελό που εσύ δεν θυμάται καλά και θυμάται αυτό που λέει. Τι μου είπε αυτό που λέγε, τη λόγω ηλικίας δεν το θυμάμαι.
καθηγητές, αγαπητοί φίλοι, συμματριώτες, συμμαθητές και συμμαθήτρες. Παρά το ότι με λένε ότι είμαι σκληρός, αισθάνθηκα τόση συγκίνηση όταν πήρα την κατάσταση με τα ονόματα, που ομολογώ ότι έκλαψα. Αυτά έτσι, σαν προήμιο, για να πω, όταν τελειώσαμε το γυμνάσιο όλοι και πήραν τα πολιτήρια, εγώ και ο Κωστόπουλος είχαμε ξεχάσει να πάρουμε μαθηματικά το πολιτήριο. Με αποτέλεσμα να δώσουμε το Σεπτέμβριο. Και δίναμε μάλλον σε αυτή την αίθουσα. Πιστεύω γιατί ήταν μια αίθουσα εδώ. Ο συγχωρημένος ο Αντώνης Οικονόμου είπε στον κύριο Μαρίνο και στον κύριο Επιδέξιο, που είναι παρόντες και οι δύο, ότι είμαστε πάρα πολύ συγκινείς και να μας βοηθήσει να περάσουμε στα μαθηματικά. Όταν λοιπόν μπήκε μέσα στην αίθουσα ο Αντώνης, για άλλο λόγο που ξέρετε όλοι σας, είπε λοιπόν, κύριε Μαρίνο, κύριε Επιδέξη, του Κουστόπουλου και του Αθανασίου να τους βοηθήσει να περάσουν, γιατί σε έχω πολύ στενούς συγγενείς. Ο κύριος Μαρίνος μπαίνει μέσα ώστε ήταν λίγο σκληρός, λίγο αυταρχικός και αυτό μας έσωσε δηλαδή. Είπε, έλα το Αθανασίου, έχτηκαν μια συγγένεια με τον κύριο Οικονόμου. Ο κύριος Οικονόμου ήταν απ' έξω και λέω, κύριε καθηγητά, δεν έχουμε ούτε μία συγγένεια. Ουδέ ο κύριος Οικονόμου, διότι θα έχανε αυτό που καταλαβαίνετε, είπε, δεν τρέπεις ένα γομάρι γιατί λες ψέματα. Ένα είναι αυτό. Να πω ακόμα ένα λεπτό από αργότερα. Είναι πολλά. Θα πούμε και στο κέντρο, μετά το φαγητό, θα κάνουμε και κέντρο. Δεν ξέρω αν τον ξέρετε τον Κώστα το Στάθη, είναι στην Καρδίτσα και αυτός ήταν συμμαθητής. Ο Μακαρίτης ο Αντώνης είχε μια σκαμιά στα Κυπούλια. Και μας έστειλε, είχε κατηγίδια εδώ στο σπίτι και μας έστειλε να κόψουμε τη σκαμιά. Εννοούσε φυσικά να κόψουμε τις βέργες, τους λούρες που λέμε. Εμείς μας έδωσε και ένα γομάρι, ήταν ένα μαρί κατολί. Πήγαμε λοιπόν και αντί να κόψουμε τη σκαμιά, δεν την κόψαμε από τη ρίζα. Τη φορτώσαμε και την πήγαμε στο σπίτι. Από τότε μας είχε μακιλέψει το ξύλο. Για τη σκαμιά ο Αντώνης. Και ένα ακόμα με τον Παυλή, όσοι τον θυμάστε, ο Αντώνης ήθελε να τον πάμε αυγά. Ο Παυλής το μόνο εισόδημα που είχε ήταν τα αυγά. Παίρνουμε μια καλάθα μεγάλη, τη γεμίζουμε άχυρο και βάζουμε 2 αυγά στον πάτο και καμιά δεκαριά πάνω. Ήταν Παρασκευή βράδυ και θα θυμάστε ότι γίνονταν το μπαζάρ το Σάββατο και ερχόταν ένας από Τρίκαλα και μάζευε τα αυγά. Πήγαμε λοιπόν στον κύριο Οικονόμου, τα βάζει σε ένα κρεβάτι συντηροκρέβατο πάντα αυγά και εγώ παζάρευα τι βαθμό θα βάλει στον Παυλή. Εκεί είναι κουμένος. Ο δε Παυλής κατεβαίνοντας με άδειο του καλάθι, μάζεψε από τις φουλές τη σκάλα, θυμάσαι Κουστόπουλε, τις φουλές τη σκάλα, μάζεψε όλα τα αυγά και τα πήγε και τα πούλησε αυτόν με τα Τρίκαλα. Τα 10 λεπτά τα κατέθεσε στον κόσμο για να τρώμε γλυκά. Η κούλα μας χρωστάει, η κόσμο μας χρωστάει ακόμα γλυκά. Και τα υπόλοιπα θα τα πούμε για να μην τρώω το χρόνο. Κάποιος άλλος θέλει να πει κάτι, ελάτε. Γεια σας αγαπητοί συμμαθητές. Τους κυρίους καθηγητάς τα είπαμε. Γεια σου που Γιάννη πέσα απάνω να μας πεις γιατί η γάτα δεν τρώει άχυρο. Λέει ο Γιάννης. Η γάτα δεν τρώει άχυρο γιατί είναι σαρκοφάγου, του κακό στον καιρό. Κάτσε κάτω. Για σου καπάνες είπα Παπουστόλο. Σκόφτα κι εγώ. Τι να πω. Λέω ό,τι είπε ο Γιάννης. Τι είναι και εξηγράμματη. Κάτσε κάτω. Ας σας τα πω εγώ με λίγα λόγια απλά. Η γάλη, κοινός γάτα, η φύση σε προνόηση τους ώστε να μην τρώει χόρτα. Το καταλάβατε ρε γαϊδούρια. Άντε. Εγώ δεν θα θυμίσω κάτι από την κάποιο περιστατικό. Θα ήθελα μόνο να σχολιάσω λίγο.
την περιεκτικότητα των ολίγων που είπε ο σεβαστός μου καθηγητής και αγαπητός συνάδελφος στην ειδικότητα, ο Γιάννης ο Μαρίνος, την αποστολή του δάσκαλου και του μαθητή, του Σοκράτη και των μαθητών, του Βούδα και των μαθητών, του Χριστού και των μαθητών. Ήθελα να σχολιάσω μόνο λίγο αυτά που με γλαφυρότητα περιέγραψε ο επίσης σεβαστός μου καθηγητής, ο Νίκος Επιδέξιος, για τις συνθήκες κάτω από τις οποίες οι μαθητές του Γυμνασίου Μοζακίου και κυρίως οι μαθητές οι καταγόμενοι από τον Παλάνο και πάνω. Εγώ ζούσα τότε σε μια παλάγκα η οποία από πάνω δεν είχε πισόχαρτο και είχα μόνο ένα τσόλ φράιο πάνω από το κρεβάτι πάνω από μένα και το χιόνι και το νερό έπεφτε όλο το χειμώνα μέσα. Συμφωνώ με ό,τι είπε ο συνάδελφος Επιδέξιος ότι προσπάθησαν να μας δώσουν ό,τι μπορούσαν. Ξέχασε μόνο να μας πει ότι μας πήραν και οι δυο δύο κλειστά κόκκινα τριαντάφυλλα. Τη Μέρη Κωστοπούλου και τη Ρούλα Θεολόγη. Σας ευχαριστώ. Δύο λεπτά. Άκουσα προηγουμένως ότι ετέθη το ερώτημα εάν θέλετε να διατηρηθεί το οίκημα αυτό ή όχι. Ναι. Το οίκημα αυτό πρέπει να διατηρηθεί. Είναι ντροπή και έσχος εάν κατεδαφιστεί ένα πνευματικό ίδρυμα που εσκόπησε σε τόσες χιλιάδες μαθητάς και στην περιφέρεια. Μην το κάνουμε όπως ετέθηκε το ερώτημα εάν πρέπει να γκρεμίσουμε την Ακαδημία των Αθηνών και το Πανεπιστήμιο, διότι ορισμένοι έτσι το θέλουν. Έχω υπόψη μας στο Σωτήριο, όταν υπηρετούσα, είναι το παλιό κτίριο του Σωτηρίου, του Δευτρίου Σωτηρίου, το οποίο έχει αφήσει εποχή. Λοιπόν, είναι σαν άβαλο και ο κόσμος εκεί ιδίων χρημάτων εφρόντισε να αναπαλαιωθεί, όχι να γκρεμιστεί, παρότι το νέο κτίριο του Γυμνασίου του Σωτηρίου είναι ωραίο. Αλλά το παλιό κτίριο όχι λέει. Και ήδη κάτι το αναπαλαίωσε. Αυτό προς η απάντηση. Και επειδή κατά τη διάρκεια της φοιτήσεως πολλούς ίσως στενοχωρήσαμε, δεν ξέρω αν μπορείτε ευκαιρία, ας συγχωρήσουμε εαυτούς και ανήλους. Κάποιος άλλος μήπως θέλει να πει κάτι? Με τον κύριο Γιδαράκο. Ναι, δεν έχουμε εσείς ο κύριος Βάπαρης. Ο Βασίλης. Όλοι ενθυμίστε ότι στην πρώτη τάξη ο κύριος Οικονόμου μας έκανε και γεωγραφία. Και είχαμε για τη Γαλλία ένα μάθημα και μάλιστα για τους ποταμούς της Γαλλίας. Κάποιος συμμαθητής τον ερώτησε τον κύριο Οικονόμου γιατί ο ποταμός της Γαλλίας ονομάζεται Σικοάνος. Και λέει Γαϊδούρη, κάτσε κάτω, δεν διαβάζει καθόλου. Κάποια Άννα έπεσε μέσα και την έλεγαν Σικοάνα, Σικοάνα και ονομάζεται Σικοάνος.
Τα ψηλά, βάλε τα ψηλά, ο ψηλούς θα σκάσει. Μεγάλα κομμάτια να φάνε πολύ. Να μην λένε ότι δεν τους δίνουμε να φάνε, όχι τίποτε άλλο. Ότι εμείς εδώ στο Μουζάκι δεν τρώμε και τρώμε στην Αθήνα, αυτή. Στη Θεσσαλονίκη. Δεν θέλει να μιλήσει. Αυτό θα τους δώσει να φάνε. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, εσύ θα ζητήσει ο Ρούλης. Αυτός έχει παζάσει, άρχισε. Μην ξεχάσουμε να πάρουμε και κασέτες να δούμε. Έχεις όλοι το Και σας καθόλου στο μισό. Πότε είναι εδώ το. Τρεις. Ήταν ο Γιάννης και τότε με τον Βασίλη. Και που στο 3 χρόνια στο Δασκαλοπό. Δεν τα φτιάξαμε καλά. Πού πήγε ο Θωμάς? Έσπα και τα βάρη τα κοινωνιακά. Γιώργο, μην κοιτάξεις εσύ στακτικά. Καλά, ναι. Άλλα Άντε Ζούκο, έλα και τώρα. Έλα κορίτσι μου. Πάρτε με μιλάκι. Θα πείτε όλα τι έγινε. Ουζάκι, δεν περάσει πολύ. Όχι, δεν είναι αυτό. Το Μαρίου Σύμφωνο. Άντε για μας.